χορεύετε χορούς κοιλιάς. Κύριε Διοικητά, σε λίγο ήταν να έχει πιο ελληνικούς χορούς. Σκάτω ρε, εδώ μπεις εμένα, κύριε Διοικητά. Αφήσατε τη Σκοπιά απροστάτευτη. Αφήκαμε το φτιακουρίσκο, κύριε Διοικητά. Ναι ρε, τώρα σωθήκαμε. Αφήκαμε το φτιακουρί. Και δεν μου λέτε, ποιος, ποιανού ήταν η ιδέα να έρθετε εδώ απόψε? Τούτη. Με δουλεύετε ρε, γρήγορα στο στρατόπεδο. Ίδια, ένα, δύο, ένα. ίδιο. Εσύ θέλεις ειδική πρόσκληση πάλι? Να πάρουμε τον κοπελά. Ούστρε, θα πάρουμε και τον κοπέλα, γρήγορα. Ίδιο. Το κοπέλα θα χορέψει για μένα. Θέλετε να κάνω κανέναν καφέ? Όχι αργά. Άντε χαμπάκι μου, πέ καλή νύχτα της χαρτωμένης σου και πάμε έσω μας. Να μου πει καληνύχτα, αφού είναι να μην είδαμε. Πού δαμε να μείνει Πένι? Μαζί μου. Μαζί της. Τι είναι μαζί σου, δεν είστε τίποτε παντρεμένοι? Μαμά, σήμερα τα ζευγάρια δοκιμάζονται από πάσης απόψεως πριν αποφασίσουν να παντρευτούν. Σωστά. Μπορεί και αμένα να μην τερκάζουμε. Πού τσάμε ρε χαμπάκι. Όχι, εγώ γενικά που μιλώ. Εγώ όμως δεν μιλώ καθόλου γενικά. Μιλώ πολύ ειδικά και συγκεκριμένα. Το να μείνετε δαμέ, ξεχνάτε το. Παπά! Να το συζητήσουμε, αγαπητοί. Γιώργο, δεν έχουμε να συζητήσουμε τίποτε. Πάνω σε αυτό το θέμα εγώ θα επιμένω. Εντάξει, ρε μάνα μου, να αναγκαστούμε να πάμε στα Αραβικά Εμιράτα. Τι να κάνουμε, αν είναι γραφτό μας, ίσως είναι και μια ευκαιρία για μένα να μάθω να χορεύω ραπιέ. Λοιπόν, εγώ αποφάσισα το. Εγώ δεν δέχομαι να ξενιδευτεί το παιδί μου. Εγώ το θέλω το παιδί μου κάτω από τη δική μου τη στέγη μαζί με τον αγαπητό μου μάμα. Παπά μου αγαπημένε. Ναι, αγάπη μου. Ναι, που έκανα. Thank you, κύριε Γιώργο. Πάμε να συντήξει το δωμάτιο μας. Ναι, γιατί έτσι ξαναείδεν το. Μάρο, αυτό είναι ευτυχία ρε Μάρο. Πρένε το όμως η σημασία ρε. Τώρα Γιώργο μου έφερες πρωτοτελεσμένο γεγονότο, δεν έχει σημασία. Τι έχει σημασία? Καλά, εμάς διά κανένα σημασία. Διώσω εγώ μαύρο τζιναρούα μου. Κάτσε αγάπη μου, δεν θα ψηλώσεις άλλο. Νιώθω παράξενα ρε μάνα μου, να σκεφτείς ότι ως προχτές εσκαρφάλωνα από εκεί τον μπαλκόνι και να πω στην καμάρι και τώρα μπαίνω από την πόρτα σαν τον νοικοκύρη. Το σπίτι μου είναι και σπίτι σου, μωρό. Ναι, τσιλαρικητάκινα. Πάμπι, η τάκαινα, εν και δράκαινα. Τέλα, κάτσε επιτέλους να χαλαρώσεις. Πού να κάτσω ρε μάνα μου, θα πάμε να φάμε μαζί με ως άλλους. Όχι, πρώτα να μου δώσεις ένα φιλί. Η μάνα σου. Η μάνα μου μια ουρήση. Ως γεγονός, πρέπει να αλλάξει μόνο για να γίνει, ναι. Έλα σε φιλήσω τάκα μου. Έλα σε φιλήσω. Τάκα μου. Διπλοτάκα μου. Και διπλοκάπουλη μου. Αγάπησεν την που καρδιάς. Τι παίρνει σας ο πάμπος. Τι παίρνει μας ο πάμπος. Και συμπενθερκάσασαι τώρα ο φτιακουριτσοτάκος, ο φτιακουριτσοτάκος. Ξύπνησε η λαϊκή μουσα των εργατών. Άσε, πέτσε εσύ να μείνει το καπούτι που κάτω. Συμπενθερκάσαν κι σταυρού με τη Μάρον την Τακάρ. Με τη Μάρον την Τακάρ. Παραθύμαζε ως προχτές λόγια πίκρα Εύακα, λόγια πίκρα Εύακα. Να μονιάσουμε τώρα σαν άνθρωποι με γνώση. Κι αν εφέμαντο που γνώστη κι απόχει να πιωρώ, σι κι απόχει να πιωρώ, σι. Πάμπι μου, αγαπώ σε πολλά. Αυτόν το πρόσωπο, αυτήν την ψυχούλα θα την κουβαλήσω μαζί μου αιώνια. Μωρό μου, συγκινήθηκες. Ναι. Τελικά είμαι μια ποιήτρια. Εγώ ποιητής εν είμαι, αλλά
Λάλο σου το κοφτά και πίστεψε το. Εμείς οι δύο θα χωρίσουμε ποτέ. Αγάπη μου. Κύριε Πάπα. Λοιπόν, θα πάμε μαζί. Πας πατάτες. Ξέρετε πόσο σας αγαπώ. Πούλα. Α, έλα, τίποτε άλλο σου. Ήταν από δύο χώρες το πουλά μου. Όχι, όχι, μια μπουλά σώνωτη. Ενώ μπορώ να τα κάνω. Ένα. Και ξυφτερισμένη. Δεν μου κύριε Στυλιανές, έρνουμε εφημερίδες τώρα. Τη μούνια που θέλω να πετύχω. Μπορέσει να μου τη μες μου. Ελπίζω να μην μας βγάλει καμιά όρθια σφαγμένη. Όχι, ξανά. Σφαγμένη. Ελπίζω να μην μας βγάλει καμιά όρθια σφαγμένη. Ελπίζω να μην μας βγάλει καμιά όρθια σφαγμένη. Είναι αρρώσαν να κόψουμε την πισίνα στον ανιμπιώσιο να θείο. Είναι σοβαρά πράγματα τούτα. Το σπίτι με την πισίνα βάζει μαγκέτα. Αυτό θα πεις. Είναι 3 το πρωί, έχει 3 ώρες που μετρώ τις 3 στις κεφαλής μου, πέρκει με πάρει ο ύπνος. Μάλιστα. Μετρήσατε πόσες. 18.346, Γιώργο, η κότσι είναι και 12 άσπρες. Τώρα είναι τούτο που σε απασχολεί. Τι θέλετε να με απασχολεί, ρε Μαρό. Ότι στο διπλανό δωμάτιο ο Γιώργο κοιμάται η κόρη μας με το φτιακουρί. Μάλιστα. Με ποιο θέλει να κοιμάται δηλαδή, δεν κατάλαβα. Με το αστυνομικό της γειτονιάς. Θέλω το χαμπάκι μου, το γιούδι μου, το λεβέντι μου. Έλα. Τόσο λεβέντης να με σου κάνει. Ρε τα τσόφτες Ηράκλη. Μπράβο Ηράκλη. Η λεβεντιά σου κατάντησε μια τσόφτα τώρα. Δεν καλός του. Καλημερίζω τους πιο καλούς μου γονείς. Δεν κατάλαβα δηλαδή, έχεις και γονιούς δεύτερης κλάσης πουλά μου. Κάμνεις καπήρες κύριε Μαρό. Τι να κάνω ευτόχη. Όχι κυρία Μάρο. Μάμα να λες μωρό μου. Ρε μάνα μου, μάμα είναι λαλό του είναι μάνας μου. Πρόσεξε, μην γελάς τη τσεπής μου κάποια ημέρα άμανα, διότι θα αποβάλω το μωρό. Τότε είπα σου χίλιες φορές να με θωρείς την οσιά σου στον καθρέφτη και να το ξεχειρώσεις. Να με λάλεις πελάρες για να με φωνάζω. Ουφου, πόση ώρα είναι τούτη μάνα σου. Ουφ, Παναγία μου. Να μου δεσποσίνη μου, έχουμε πρόβλημα. Μητέρα, καλημέρα. Το θέμα είναι ότι τώρα εγώ είμαι σε μια ηλικία που θέλω ησυχία, και όχι βούλιστρα. Εσύ πέθερε ησυχία για τα νεκροταφεία, μάνα μου. Εσύ είσαι νέο παιδί κόμμα. Νέο παιδί. Σιγά, τώρα αρκευκό και ευκάντο βόγκια. Πού σε μπορεί να βγάλεις σε μαλλιά. Ήμουν παιδί να είναι μελον, πένια που δεν εφάκα. Ένα θέμα το που χρωστεί για πώς είναι να πληρώσει.